Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα σανελάκι διαφορετικό από τα άλλα. Είπα να το κάνω λίγο πιο έτσι. Κοιτάξτε χρώμα. Είπα όμως ότι χρειάζεται και κάτι τέτοιο το χειμώνα, αλλά λάμψουμε. Οπότε τι κάναμε. Πήρα ένα νήμα μοβ τέτοιο, το 5120. Πήρα ένα μακραμέ λούρεξ. Αυτά χρειάστηκα 2 νήματα. Αυτό χρειάστηκα 1 νήμα. Το βελονάκι που πλέξαμε αυτό είναι το 4,5 και το βελονάκι που πλέξαμε αυτό είναι το 4. Λοιπόν, τι έκανα. Αυτή είναι η πλέξη συννεφάκια. Πλέκεται στο μάκρος. Εδώ τώρα έχω ενώσει τα πλαϊνά για να τα δείτε. Βλέπετε. Δεν πειράζει όμως. Θα τα βγάλουμε για να μπορώ να σας τα ανοίξω. Να το δείτε καλά. Είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ θεαματικό. Λοιπόν, είναι αυτό το κομμάτι. Είναι η παραλλαγή από την πλέξη συννεφάκια. Να το. Πλέκεται στο έτσι. Έτσι. Είναι 76 πόντι στο ξεκίνημα. 76. Και 15 επαναλήψεις. Όταν λέω επαναλήψεις εννοώ αυτά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15 επαναλήψεις. Μόλις τελείωσαν οι 15 επαναλήψεις, κάναμε μία σειρά γύρω-γύρω άριχτα και μία σειρά γύρω-γύρω πάλι βουβά. Εντάξει, πάει αυτό. Το από πάνω που θα γίνει τα πλαϊνούλια. Λοιπόν, βάλαμε 20 πόντους, 20 πόντους. Κάναμε 4 επαναλήψεις και κάναμε πάλι μία σειρά άριχτα και μία σειρά βουβά. Εντάξει, 2 κομμάτια από αυτά. Πάλι με την πλέξη συννεφάκι την παραλλαγή της. Και ερχόμαστε εδώ τώρα με το βελονάκι νούμερο 4. Βάλαμε 30 πόντους και κάναμε 20 σειρές. 2, 4, 6, 8, 10, 20 σειρές. Μόλις τελειώσαμε κάναμε πάλι μία σειρά άριχτα γύρω-γύρω και μία σειρά βουβό. Αυτός λοιπόν τώρα θα είναι ο φιόγκος μας. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Εδώ. Λοιπόν, βάζουμε 76, 77 γιατί θέλουμε και ένα για το γύρισμα. Λοιπόν, μετράμε 77. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Όπα. 7 ήμασταν, 8, 9, 10, 11, 12 μέχρι το 77. 4, 75, 76, 77. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πρώτο, έτσι, και κάνουμε ένα άριχτο. Πηδάμε το δεύτερο, μπαίνουμε στο επόμενο και κάνουμε 2 μαζί. Εκεί. Πηδάμε πάλι το επόμενο, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 2 μαζί. Είναι πολύ εύκολο. Είναι μία παραλλαγή της. 1, το επόμενο πηδάμε, πάμε 2, στο επόμενο και κάνουμε πάλι 2 μαζί. Πηδάμε το επόμενο, πάμε σε αυτό και κάνουμε πάλι 2 μαζί. Αυτό μέχρι το τέλος της σειράς. Ανοίγω μετά να γυρίσουμε, να σας δείξω και την δεύτερη σειρούλα, η οποία μετά αυτές οι 2 σειρούλες επαναλαμβάνονται μέχρι το τέλος της τσάντας. Έτσι. Φτάσαμε λοιπόν και στο τελευταίο, πηδάμε το τελευταίο, πάμε εδώ, κάνουμε 2 και ένα άριχτο στον τελευταίο μας πόντο. Γι' αυτό είναι ζυγή η πόντη μας, έτσι. Για να ξεκινάμε με άριχτο και να τελειώνουμε με άριχτο. Ένα στον αέρα. Και τώρα τι κάνουμε. Γυρίζουμε και πλέκουμε μία σειρά χωρίς τίποτα στον πίσω πόντο. Αυτό. Αυτές οι 2 σειρές επαναλαμβάνονται συνεχώς. Δηλαδή μία σειρά πηδάμε 1, κάνουμε 2 στο επόμενο και η από πάνω σειρούλα είναι άριχτα στον πίσω πόντο. Και αυτό που κάνουμε τώρα είναι η μπροστινή πλευρά του πλεκτού μας. Γι' αυτό μένει αυτό το δοντάκι εδώ, έτσι. Αυτό θέλουμε, το δοντάκι μας. Εντάξει. Οπότε νομίζω ότι είναι πολύ εύκολη πλέξη. Δεν νομίζω να έχετε καμιά δυσκολία, έτσι.
Οπότε συνεχίζετε και μου ολοκληρώνετε όλο το ταμπλά που χρειαζόμαστε. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Πάμε στην αρχή, εδώ που θα είναι το καπάκι της ανελίτσας μας και βάζουμε εδώ ποντοδείκτες και στερεώνουμε το φιόγκο. Εδώ, εδώ, εδώ και κάτω. Εκεί. Έτσι. Εκεί. Και τι κάνουμε τώρα. Ερχόμαστε εδώ. Πάμε ακριβώς από πάνω εδώ. Και κάνουμε μία σειρά βουβά. Για να ενώσουμε τα δύο μας. Έτσι. Περνάμε και το περνάμε από εδώ μέσα. Μπαίνουμε εδώ και εδώ. Και το περνάμε μέχρι να φτάσουμε κάτω με βουβά για να ενώσουμε το ένα με το άλλο, έτσι. Εκεί, πολύ προσεκτικά, εμάς μας ενδιαφέρει το πάνω μέρος να στρώνει, έτσι, το μόβ το ανοιχτό. Εκεί. Αυτό λοιπόν τώρα το κάνουμε γύρω-γύρω. Μόλις φτάσουμε όμως εδώ κάτω, σταματάμε φυσικά και το πάμε μόνο στο μόβ το ανοιχτό, έτσι. Πάμε να το δούμε, να καταλάβετε τι εννοώ. Το από κάτω δεν μας νοιάζει να πατήσουμε 2 φορές, γιατί επειδή το κάτω είναι πλεγμένο με 4,5 και το πάνω με 4, κάποια δεν θα πέφτουν ακριβώς, αλλά εμάς δεν μας νοιάζει. Εμάς μας νοιάζει αυτό το κομμάτι, έτσι, που θα φαίνεται από μπροστά φυσικά. Εκεί. Μέχρι κάτω. Είναι πολύ ιδιαίτερη. Βέβαια, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο και μαύρο με γκρι φιόγκο, έτσι, δηλαδή να ήταν κάτι πιο σοβαρό. Δεν πάει να πει ότι επειδή εγώ το έκανα με μόβ, πρέπει να γίνει οπωσδήποτε με μόβ. Έχει πάρα πολλές επιλογές μέσα στο site, να διαλέξετε εσείς τι χρώμα σας αντιπροσωπεύει. Και στο ένα νήμα και στο άλλο υπάρχουν επιλογές, οπότε μπορούμε να επιλέξουμε. Εκεί. Πάμε και άλλο ένα, εδώ, και μετά τι κάνουμε. Μόλις φτάσουμε εδώ, έχουμε τελειώσει, δηλαδή έχουμε ενώσει το πάνω με το κάτω, συνεχίζουμε να πλέκουμε άριχτα μόνο σε αυτό το κομμάτι. Μόνο σε αυτό. Μέχρι το τέλος της σειράς μας. Μόνο σε αυτό. Βουβά, συγγνώμη, όχι άριχτα. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς. Κάντε μου αυτή τη σειρούλα, φτάστε μου εδώ και θα ανοίξουμε. Φτάσαμε στη γωνίτσα μας. Ξανακάνουμε ακριβώς το ίδιο και από αυτή την πλευρά, έτσι. Δηλαδή μπαίνουμε στο πρώτο εδώ. Κάνουμε ένα βουβό. Και ξεκινάμε να πλέκουμε με βουβά, ενώνοντας το πάνω με το κάτω για να μην φαίνεται καθόλου, έτσι. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που κάναμε τη δεξιά πλευρά, κάνουμε και την αριστερή. Φτάστε μου μέχρι επάνω εκεί που έχουμε τον ποντοδείκτη, έτσι. Τελειώσαμε. Πάμε εδώ, το στερεώνουμε. Και το στερεώνουμε από πίσω, έτσι. Εντάξει, το ξέρουμε αυτό. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Θα τελαρώσουμε πρώτα την τσάντα. Εγώ θα τη στείλω στο εργαστήριο, να σας πω την αλήθεια. Εσείς όμως τι θα μου κάνετε. Θα μου βάλετε το πλέγμα, προσεκτικά, τώρα έτσι στη φάση που βρίσκεται,
το πλέγμα, τη φοδρούλα που θα επιλέξετε. Υπάρχουν πάρα πολλές φόδρες μέσα στο site μας, οπότε επιλέξτε μια φόδρα, όποια σας αρέσει. Ράβουμε τη φοδρούλα μας κανονικά, το ίδιο πράγμα κάνουμε και εδώ. Δηλαδή ράβουμε πλεγματάκι και φοδρούλα και ξεκινάμε, όπως πάντα, να ενώνουμε από αυτή την πλευρά. Περιμετρικά, περιστροφικά. Έτσι, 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 μέχρι να μας έρθει αυτό στο καπάκι. Όταν τελειώσουμε λοιπόν τώρα το τελάρωμα, τότε πλέον πάμε εδώ και αρχίζουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Γιατί λέω μετά το τελάρωμα? Γιατί δεν θέλω να μου σηκωθούν οι άκρες. Δηλαδή θέλω να έχει ένα περιθώριο εκεί, να μην μου σηκωθούν οι άκρες. Να είναι έτσι, εκεί. Εντάξει? Εδώ λοιπόν στη μέση τώρα, για να το σφίξουμε, θα χρειαστούμε ένα κομματάκι από το μοβ το σκούρο. Ένα κομματάκι. Το οποίο κομματάκι αυτό θα βάλουμε τους πόντους μας με το 4 νούμερο. Λοιπόν, να δούμε περίπου πόσους θέλουμε. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Για να το δούμε λίγο, βλέπετε. Πρέπει να πάει να ενώσει από κάτω, οπότε θέλουμε σίγουρα 20. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Για να το δούμε λίγο. Νομίζω δεν θέλουμε να μας τραβάει αυτό, οπότε νομίζω ότι είναι καλό. 20, άντε να βάλουμε 22, παιδιά. Λοιπόν, 21, 22. Τι θα μου κάνετε τώρα? Θα μου κάνετε 10 σειρές βουβά, το ένα πάνω από το άλλο. Όλες οι σειρές θα είναι με βουβά. Εκεί. Και η επόμενη σειρά πάλι με βουβά. Όταν ολοκληρώσουμε αυτό το κομματάκι, θα το βάλουμε στο κέντρο από το φιόγκο μας και θα το ράψουμε από κάτω. Έτσι. Δύο σουστίτσες στις ακρούλες και η τσάντα μας είναι έτοιμη. Δύο σουστίτσες, μία εδώ και μία εδώ από την κάτω πλευρά και η τσάντα μας είναι έτοιμη. Είναι πολύ ιδιαίτερη με το φιόγκο της. Αλλά σας είπα, υπάρχουν τόσο ωραίες διχρωμίες που μπορείτε να κάνετε με αυτό ακριβώς τον τρόπο. Υπάρχουν πάρα πολύ ωραία χρώματα σε λούρεξ, σε μακραμέ. Οπότε καλό είναι να ξεκινήσετε από το λούρεξ στο μακραμέ και να συνδυάσετε μετά κάποια από τα 51-20 ή τα πολύμνια, τα σταθερά τα νήματα. Εδώ είναι ο πρώτος μας. Λοιπόν. Πάμε τώρα πάλι πίσω και κάνουμε βουβά. Να το πιάσουμε. Στον πίσω πόντο και κάνουμε πάλι βουβά. Αυτό. Επειδή δεν μεγαλώνει πολύ, θέλει σίγουρα 8 με 10 σειρούλες, δηλαδή να γίνει τουλάχιστον τόσο. Να φαίνεται, έτσι. Πού το, να το πιάσαμε. Εκεί και από μέσα. Εκεί και από μέσα. Σε όλες τις σειρούλες μας. Λοιπόν, αφού τελειώσουμε λοιπόν με 8 με 10 σειρούλες, εκεί δηλαδή να πάει, θα το διπλώσουμε, ωραία ωραία, εκεί, και θα το ράψουμε από την κάτω πλευρά, ήρθε ακριβώς. Αυτό εδώ επειδή θα είναι τελαρωμένο, γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει πρώτα να τελαρωθεί, δεν θα κουνιέται, θα έχει έρθει
ακριβώς εκεί που το θέλουμε. Εκεί. Βλέπετε πώς θα γίνει. Λοιπόν, προχωράω εγώ αυτό, ανοίγω να το δούμε τελειωμένο αυτό, να το ράψουμε και μετά εγώ θα το στείλω στο τζαντά. Εσείς τελαρώστε το κανονικά όπως ξέρουμε. Έτσι. Λοιπόν, κλείνω και ανοίγω. Λοιπόν, τελειώσαμε και το μεσαίο κομματάκι, να το μετρήσουμε γιατί ανάλογα με το χεράκι θα αλλάξουν και οι σειρούλες. Αυτό είναι, παιδιά, 2,5 πόντους. Έτσι. Μόλις φτάσει αυτό το κομματάκι 2,5 πόντους, σταματάτε. Μου κρατάτε μια μακριά ουρίτσα και κοιτάξτε τι έκανα, το ράψα από κάτω. Εδώ. Αυτό, τίποτα άλλο. Βγήκανε τέλειοι οι πόντοι που είπαμε, οπότε μου βγήκε ακριβώς όσο έπρεπε για να μπει από κάτω και να ραφτεί. Λοιπόν, τώρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ράψουμε τις σουστίτσες μας, μία δεξιά, μία αριστερά. Επέλεξα να βάλω black nickel για να μην πολύ φαίνεται. Και η επόμενη μας κίνηση είναι να βάλουμε τα πλαϊνά μας. Δηλαδή, ξεκινάμε από εδώ, κανονικά, βάζουμε τους ποντοδείκτες μας, εκεί και εκεί, για να μην μας φύγει. Αυτό, εκεί. Πώς το μετράμε. Εκεί, το φέρνουμε πρόσωπο ακριβώς. Βάζουμε εδώ άλλον έναν. Πάλι στην ακρούλα. Ένα λεπτό, να πιάσουμε την άκρη. Ωραία, εκεί. Και εδώ. Όταν μου ράβετε το αντίστοιχο από την άλλη πλευρά, θα προσπαθείτε να μου πάρετε την ευθεία, έτσι. Λοιπόν, μετά γυρίζουμε αυτό. Πάμε εδώ, ξαναβάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας. Εκεί. Ξαναγυρνάμε και εδώ. Και πολύ προσεκτικά, εκεί, να έρθει πρόσωπο, βάζουμε και τον άλλο ποντοδείκτη μας. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Αφού ράψουμε λοιπόν τη μία πλευρούλα μας, πάμε ακριβώς στους ίδιους πόντους, τους παίρνετε στην ευθεία, βάζετε εδώ ποντοδείκτες, να ξέρετε ακριβώς πόσο είναι και μου βάζετε και το άλλο κομματάκι. Και η τσαντούλα μας έχει τελειώσει, θα γίνει μια καταπληκτική σανέλ τσάντα, θα σας τη δείξω τελειωμένη. Είναι καταπληκτική, εδώ κοιτάξτε. Είναι φοβερή. Λοιπόν, ανοίγω να σας τη δείξω τελειωμένη, τελείως, έτσι. Κοιτάξτε, φοβερή, μπιζουδάκι δεν είναι. Ένα κόσμημα βγήκε, πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ, πιστεύω να αρέσει και σε εσάς. Βάλαμε την αλυσιδούλα της, εξαιρετική, κοιτάξτε μέσα. Ένα λεπτό να τη δούμε και μέσα. Κοιτάξτε μέσα, κοιτάξτε πόσο στέρεη είναι. Πραγματικά έχει γίνει καταπληκτική. Πιστεύω να σας αρέσει πολύ, κορίτσια μου. Πραγματικά και το χρώμα είναι λίγο περίεργο, αλλά εμένα προσωπικά μου αρέσει. Βέβαια, την έχω φανταστεί. Να βάλουμε λίγο και μέσα. Εκεί. Λοιπόν, να πω την αλήθεια μου, αυτή την τσάντα την έχω φανταστεί και σε μαύρο με γκρι τέτοιο, γκρι ασημί τέτοιο, με ασημί αλυσίδα. Και αυτό θα είναι ένας πιο απαλός συνδυασμός, αυτός που λέμε τώρα. Εμένα πάντως μου άρεσε αυτή, γιατί είναι πολύ ιδιαίτερο το χρώμα της και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, ό,τι ιδιαίτερο έχω μια ιδιοτροπία. Λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ, πιστεύω να αρέσει και σε εσάς. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Όλα τα υλικά που χρησιμοποίησα είναι από το site μας, pleximo-έντυμα.gr. Αφήστε μου και τα σχόλιά σας, γιατί πραγματικά μου δίνουν πάρα πολύ δύναμη για να συνεχίσω και θέλω στην ουσία να είμαστε μια μεγάλη παρέα. Δηλαδή νιώθω ότι δεν είμαι μόνη μου κάθε πρωί όταν τραβάω τα βίντεο, ότι είμαστε μια μεγάλη παρέα όλοι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενό μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.